Αν αισθάνεσαι χαμένος, μπερδεμένος, μπερδεμένη ή περνάς μια δύσκολη φάση στη ζωή σου, τότε αυτό το βίντεο είναι για σένα. Μείνε μέχρι το τέλος, διότι έχουμε να συζητήσουμε αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα, τα οποία πολύ πιθανόν να σε βοηθήσουν να δεις τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Καλώς ήρθες και πάλι στο κανάλι. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για διάφορα θέματα γύρω από τη ζωή και πώς μπορούμε να μετατοπίσουμε τη σκέψη μας, να πάρουμε λίγο δύναμη, να δούμε τα πράγματα διαφορετικά, αλλά και το βασικότερο, να αρχίσουμε σιγά σιγά να μπαίνουμε και πάλι σε κίνηση. Το συγκεκριμένο βίντεο είναι αφιερωμένο σε πάρα πολλούς φίλους, αλλά συγκεκριμένα στον Αγκρόν και στο Θοδωρή, οι οποίοι και εμένα με βοήθησαν με ένα δικό τους τρόπο και θα συζητήσουμε και γι' αυτό παρακάτω. Υπάρχει λοιπόν ένα βιβλίο που λέγεται «Η Απικία», νομίζω είναι εξαντλημένο, με πάρα πολλά νοήματα και διδάγματα, και μέσα εκεί σε κάποιο σημείο λέει ότι το μυαλό ουσιαστικά είναι ένα πεδίο συγκρούσεων. Η καρδιά συνήθως έχει πάντα όλες τις απαντήσεις, είναι καθαρή, μας δείχνει μια συγκεκριμένη διαδρομή η οποία είναι προς όφελός μας. Το μυαλό όμως με το εγώ και την προσωπικότητα πολλές φορές γίνεται πραγματικά ένα πεδίο συγκρούσεων και πάνω σε αυτό πρέπει να δουλέψουμε πάρα πολύ για να μπορέσουμε να το έχουμε σύμμαχό μας. Όπως λένε, το μυαλό είναι ένας πάρα πολύ καλός υπηρέτης, αλλά ένα πάρα πολύ κακό αφεντικό. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να μάθουμε σιγά σιγά να το αντιθασεύουμε και να είμαστε σύμμαχοι μαζί του. Και θα δώσουμε και κάποιες τεχνικές παρακάτω για να μπορέσουμε να βοηθηθούμε. Επίσης ένας φίλος εδώ και πάρα πολλά χρόνια περνάει μια πολύ δύσκολη φάση και το πρόβλημα με την κάθε δύσκολη φάση είναι ότι το νούμερο ένα σημείο αναφοράς μας, όπως έχουμε πει και σε προηγούμενα βίντεο, είναι ο εαυτός μας. Δεν γίνεται να αλλάξουμε τίποτα, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα εάν δεν ξεκινήσουμε από το σημείο 0. Και αυτό το σημείο 0 είναι να αρχίσουμε να καλλιεργούμε μία σχέση με τον εαυτό μας. Διαφορετικά αυτό το συνεχές αυτομαστίγωμα και ότι έχω κάνει πάρα πολλά λάθη, έχω χάσει σχέσεις, έχω χάσει φιλίες, έχω καταστρέψει δουλειές ή γενικότερα έχω κάνει άσχημα πράγματα, και όλη αυτή η ενοχή και η κατάκριση αυτού είναι το μόνο σίγουρο μονοπάτι για να πάμε προς τα κάτω. Αντίστοιχα λοιπόν, επειδή όπως λένε και πάρα πολλοί και έτσι είναι, εκπέμπουμε σε κάποια συγκεκριμένη συχνότητα και σαν μαγνήτες προσελκύουμε ανθρώπους και γεγονότα στη ζωή μας, όταν είμαστε σε μια τέτοια κατάσταση, σε μια τέτοια δόνηση, δηλαδή δεν τα έχουμε βρει με τον εαυτό μας και τον αυτομαστιγώνουμε συνεχώς, τότε αντίστοιχα δημιουργούμε συνεχώς επαναλήψεις, γιατί ένα από τα πρώτα μαθήματα που πρέπει να πάρουμε είναι να δημιουργήσουμε αυτή τη σχέση με τον εαυτό μας. Γενικότερα έχουν αυξηθεί πάρα πολύ και τα ποσοστά κατάθλιψης και τα ποσοστά των ανθρώπων που ευρύτερα έχουν μελαγχολία ή μια δυσθυμία και αντιμετωπίζουν τη ζωή με ένα δύσκολο τρόπο, δεν περνάνε πολύ καλά και ίσως και σε σένα πλέον να φαίνονται όλα αυτά τα πράγματα too much, όλα αυτά που συμβαίνουν και βιώνουμε αυτή την εποχή να φαίνονται πάρα πολλά. Εκεί λοιπόν υπάρχουν διάφορες διαδρομές και πάρα πολλές πρακτικές που μπορούμε να ακολουθήσουμε και ο καθένας και η κάθε μία από εμάς θα πρέπει να δει τι ακριβώς χρειάζεται. Έχει συμβεί κάτι στον εγκέφαλο και πρέπει να πάρει αναγκαστικά κάποιο αντικαταθλιπτικό, αυτό το γνωρίζει ένας ψυχίατρος. Χρειάζεται ένας ομοιοπαθητικός μέσω εναλλακτικής ιατρικής να μας βοηθήσει σε κάτι αντίστοιχο, να μας δώσει κάποια συμπληρώματα. Μήπως δεν είναι καλή διατροφή μας και μας λείπουν κάποιες βιταμίνες. Ένας ενδοκρινολόγος ή ένας γενικός γιατρός θα μπορέσει να μας βοηθήσει με κάποιες πιο εξειδικευμένες εξετάσεις αίματος. Ένας από την κινέζικη ιατρική ή εναλλακτικός θεραπευτής θα μπορέσει να μας βοηθήσει ίσως με βαλσαμόχορτο, με κάποια βότανα, τα οποία να βοηθήσουν τον εγκέφαλό μας να σκεφτεί λίγο διαφορετικά αλλά και να λειτουργήσει. Μήπως μας χρειάζεται λίγο παραπάνω άθληση για να μπορέσουν να βγουν αυτές οι ενδορφίνες, να αρχίσει να κυλάει το αίμα και η ενέργεια και να μπορέσουμε σιγά σιγά να δούμε τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Μήπως χρειαζόμαστε να θεραπεύσουμε και να αντιμετωπίσουμε κάποια παιδικά τραύματα τα οποία έχουν δημιουργήσει αυτούς τους μηχανισμούς, τους εσωτερικούς, αυτά τα λανθασμένα προγράμματα και τις πεποιθήσεις ότι δεν αξίζω, δεν είμαι ικανός, δεν είμαι ικανή, δεν θα τα καταφέρω, η ζωή είναι μία μάχη. Και μέσα από αυτά τα πρίσματα, αναγκαστικά, χωρίς να μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά, έχουν δημιουργηθεί αυτοί οι μηχανισμοί τότε παλιά για να μας προστατεύσουν, αλλά πια δεν μας εξυπηρετούν. Μήπως χρειαζόμαστε έναν ψυχοθεραπευτή, μήπως χρειαζόμαστε να μιλήσουμε σε κάποιον, μήπως χρειαζόμαστε έναν εξωτερικό παρατηρητή να μας δείξει ποιοι είμαστε ή να μας βοηθήσει να μετατοπίσουμε τη συνείδησή μας διαφορετικά, να δούμε και να θεραπεύσουμε αυτά τα τραύματα από το παρελθόν και να τα αντικαταστήσουμε με κάποια άλλα πιο ωφέλιμα και πιο σωστά προγράμματα. Ο καθένας και κάθε μία από εμάς, ψάχνοντας, θα βρει
αυτόν τον άνθρωπο ή αυτή τη διδασκαλία ή τον τρόπο, τη μεθοδολογία που του ταιριάζει και της ταιριάζει. Όμως με το να καθόμαστε μέσα στους 4 τοίχους και να περιμένουμε ως θαύμα κάτι να αλλάξει, το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν θα καταφέρουμε τίποτα. Μιλώντας λοιπόν και έχοντας μία συζήτηση, υπόθηκε το εξής: πάλεψέ το χωρίς να έχεις γιατί. Διότι πολλές φορές λέμε ότι ξέρεις κάτι, έχω χάσει το νόημα και δεν βρίσκω και το γιατί. Δεν βρίσκω το γιατί να συνεχίσω, δεν βρίσκω το γιατί να προσπαθήσω. Πάλεψέ το λοιπόν χωρίς να έχεις το γιατί, και αν το παλέψεις αληθινά, τότε να είσαι σίγουρος και σίγουρη πως μετά θα σου εμφανιστεί και το γιατί. Πολλές φορές λοιπόν μιλάμε για τους στόχους, μιλάμε για τα όνειρα, τα μεγάλα οράματα κλπ. Και έχουμε ξεχάσει τη βάση της ύπαρξής μας. Και η βάση της ύπαρξής μας είναι να προσπαθούμε πραγματικά να ζούμε στο εδώ και τώρα. Να αντλούμε χαρά από μικρές στιγμές μέσα από την απλότητα. Είναι αυτή η λεγόμενη επιστροφή στην αθωότητα, επιστροφή στην απλότητα. Καθώς μεγαλώνουμε μέσα σε διάφορες κοινωνίες, στο οικογενειακό περιβάλλον, σε διάφορα συστήματα, μαθαίνουμε να ικανοποιούμε ανάγκες άλλων. Των γονιών μας, της κοινωνίας, των φίλων μας, αυτά που βλέπουμε στα περιοδικά, τα διάφορα κοινωνικά πρότυπα, τα οποία βασίζονται σχεδόν όλα σε ένα ηλιστικό κομμάτι. Σε ένα ηλιστικό κομμάτι, στο κομμάτι της δόξας, στο κομμάτι του εγωισμού, στο κομμάτι της σύγκρισης. Στην εποχή που ζούμε, το μόνο που θα αντέξει στο χρόνο είναι το κομμάτι της ενότητας. Το κομμάτι της μοναδικότητας και ταυτόχρονα της ενότητας. Το κομμάτι που λέει ότι γνωρίζουμε τον εαυτό μας, λειτουργούμε γι' αυτό, δουλεύουμε αυτογνωσιακά και σιγά σιγά φεύγουμε από το διαχωρισμό και επιστρέφουμε στην ενότητα. Αυτό βέβαια είναι ένα μετέπειτα στάδιο. Δεν μπορώ να ξυπνήσω μία μέρα και να πω ότι όλοι είμαστε ένα και δουλεύουμε προς την ενότητα. Όλα ξεκινάνε από τον εαυτό. Όπως λέει και ο αγαπημένος δάσκαλος της γιόγκα, ο Ανδρέας ο Προβελέγγιος, που αγαπάει πάρα πολύ τον Καζαντζάκη, εδώ στο χωματένιο αλόνι πρέπει να δουλέψουμε μέσα στην ύλη. Πολλές φορές λοιπόν καταλήγουμε να κάνουμε υπεκφυγή πραγματικότητας. Όπως λέει και ο Στάμος Τίνης στην διδασκαλία των αγγελιοφόρων του φωτός, στην παράδοση, έχουμε τη λεγόμενη απαρέσκεια του γνωστού. Δηλαδή έτσι όπως είναι ο κόσμος δεν μας αρέσει, νιώθουμε ότι δεν κάνουμε για αυτόν τον κόσμο, για οποιοδήποτε λόγο. Και έτσι λοιπόν καταφεύγουμε σε υπεκφυγές πραγματικότητας. Αντί δηλαδή να δουλέψουμε τον εαυτό μας, να φωτίσουμε τα κομμάτια μας και να προσπαθήσουμε να αντλήσουμε χαρά εδώ στη ζωή, τι κάνουμε? Αρχίζουμε τους διαλογισμούς, αρχίζουμε να φεύγουμε, να αναζητούμε εσωτερικές διδασκαλίες, να αναζητούμε χαρά σε προσωρινές και πρόσχερες απολαύσεις, σε ναρκωτικά, σε βίαιες θεραπείες με διάφορα συμπληρώματα και ουσίες για τον εαυτό, τα οποία σε βάθος χρόνου κάνουν πολύ κακό και πολλές φορές είναι και επικίνδυνα, και ουσιαστικά κάνουμε αυτό, υπεκφυγή πραγματικότητας. Όλα αυτά λοιπόν είναι πολλές φορές απαραίτητες είναι μια οδός που την χρησιμοποιούμε όλοι γιατί δεν γνωρίζουμε και πρέπει να κάνουμε αυτή τη βόλτα, αλλά πολλές φορές είναι και επικίνδυνη. Γενικά πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι το νούμερο ένα σημείο αναφοράς είναι ο εαυτός μας και ότι πρέπει να μάθουμε να δουλεύουμε με ό,τι έχουμε εδώ πέρα. Αν το σκεφτούμε λίγο σφαιρικά, και είναι ένας διάδρομος όπου μέσα από αυτό το διάδρομο είναι η ζωή, ερχόμαστε και φεύγουμε. Αν υποθέσουμε ότι υπάρχει ζωή πριν και μετά, κάτι το οποίο μας βολεύει και μπορούμε να το αξιοποιήσουμε και σαν πλασίμπο, ακόμα και αν δεν πιστεύουμε τόσο σε αυτό, είναι ωφέλιμο να πιστεύουμε σε αυτό, άσχετα αν πάρα πολλές διδασκαλίες και αρχαίοι φιλοσόφοι και Έλληνες και από άλλες χώρες λένε ότι υπάρχει και το πριν και το μετά με διαφορετικούς τρόπους, ακόμα και αν δεν το πιστεύουμε, είναι πάρα πολύ ωφέλιμο να πούμε ότι υπάρχει μια πιθανότητα να υπάρχει και κάτι τέτοιο. Μέσα λοιπόν σε αυτή τη διαδρομή που μπαίνουμε στη ζωή και βγαίνουμε, υπάρχουν τα μινόρε και τα ματζόρε, δηλαδή τα συν και τα πλην στη ζωή, οι ωραίες στιγμές, οι δύσκολες στιγμές, και ουσιαστικά ποιο είναι το νόημα, το πιο απλό νόημα, αν μπορούμε δηλαδή να το απλουστεύσουμε όσο περισσότερο γίνεται. Είναι να μπορέσουμε να περάσουμε μέσα από αυτό το μονοπάτι, μέσα από αυτή τη διαδρομή, ιδανικά να απολαύσουμε κάτι, να ξεχρεώσουμε κάποιο κάρμα ενδεχομένως αν έχουμε και αν πιστεύουμε σε αυτό, να λάβουμε κάποια μαθήματα, να βοηθήσουμε τις ψυχικές μας οικογένειες, και θα μιλήσουμε γι' αυτό, να πάρουμε κάποιες εμπειρίες για εμάς, για την ψυχή μας, μέσα από το πρίσμα και της προσωπικότητας που κουβαλάμε ή δημιουργούμε, και τελικά να φύγουμε αυτά και να πάμε πίσω στην πηγή ή στον ανώτερο εαυτό μας, στην ψυχική οικογένεια, και να φέρουμε αυτή την πληροφορία, αυτή την εμπειρία. Διότι όπως λένε, κατά την πρώτη εκπνοή του δημιουργού, κατά την
το ξεκίνημα της δημιουργίας, από την αρχική πηγή, όσο επεκτηνόμαστε πάμε όλο και περισσότερο σε πιο υλικό πεδίο μέχρι που φτάνουμε στα όρια, ας πούμε, του χάους ή του ανεκδήλωτου και γίνεται αυτή η μάχη όπου ουσιαστικά η δημιουργία σμπρώχνει και επεκτείνεται και το χάος ή το ανεκδήλωτο ουσιαστικά φέρνει μια αντίσταση βάσει του νόμου αδράνειας. Όσο πιο μακριά είμαστε, τόσο πιο μακριά είμαστε και από το φως. Γι' αυτό χρειάζονται διάφοροι διδάσκαλοι, φιλοσοφίες κλπ. Για να μπορούμε να έχουμε αυτή τη μεταλαμπάδευση, αλλά και να περνάει αυτή η συχνότητα, οι πιο λεπτοφυείς ενέργειες και ουσιαστικά να μην ξεχνάμε ότι πέρα από ύλη, ψυχή, προσωπικότητα κλπ. Είμαστε και πνεύμα. Αυτό λένε οι περισσότερες διδασκαλίες. Και μάλιστα κάποιες πολύ βαθιές διδασκαλίες λένε ότι είναι λάθος να σκεφτόμαστε για προηγούμενες ζωές ή για επόμενες ζωές και ουσιαστικά να παραμερίζουμε αυτό το εδώ και τώρα. Πρέπει δηλαδή να μάθουμε να είμαστε ευτυχισμένοι, να μπορούμε να διαχειριστούμε αυτή τη ζωή, να είμαστε λειτουργικοί σε αυτή τη ζωή με ό,τι έχουμε και δεν έχουμε, όπως και αν είμαστε. Και εκεί είναι το μεγάλο μυστικό. Εάν θέλουμε να έρθουμε σε επαφή με ανώτερα πεδία ή αν δεν θέλουμε να έρθουμε σε επαφή με ανώτερα πεδία, αλλά απλά να αναζητήσουμε αυτό το νόημα της ζωής, το πιο απλό πράγμα που μπορούμε να σκεφτούμε είναι αυτό το πρόγραμμα, ότι ερχόμαστε να περάσουμε μέσα από αυτό το διάδρομο, να πάρουμε εμπειρίες, να απολαύσουμε, να βοηθήσουμε ένα τον άλλον, να αποκτήσουμε αρετές και σταδιακά να περάσουμε σε ένα επόμενο στάδιο. Ακόμα και αυτό σημαίνει πάλι επανενσάρκωση ή να μεταβούμε σε κάτι τελείως διαφορετικό έξω από τον τροχό της σαμσάρα. Επίσης κάτι πάρα πολύ σημαντικό, υπάρχει μια πολύ ωραία ιστορία για αυτό το διάδρομο μέσα. Είναι λοιπόν ένας άνθρωπος που περπατάει στον δρόμο και συναντάει ένα παππούλι και του λέει ο παππούλης, παιδί μου, τι κάνεις, πώς είσαι? Λέει, άσε παππούλη, περνάω πάρα πολύ δύσκολα. Γιατί, παιδί μου? Του λέει ο παππούλης, διότι ο γιος μου δεν βρίσκει δουλειά, εμένα η δουλειά πάει πάρα πολύ δύσκολα, δεν έχουμε πολλά χρήματα, η γυναίκα μου όλο γκρινιάζει, δεν κάνει δουλειά στο σπίτι και η κόρη μας όλο πηγαίνει με τον έναν και με τον άλλον και δεν ξέρω, είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα, δεν είμαι καθόλου ευτυχισμένος. Τι με συμβουλεύεις? Και του λέει ο παππούλης, πάρε ένα χαρτί και γράψε πάνω και αυτό θα περάσει. Και κόλλησέ το σε ένα εμφανές σημείο για να μπορείς να το βλέπεις. Το κάνει λοιπόν αυτό ο άνθρωπος και περνάνε 1-2 χρόνια και ξαναβρίσκεται πάλι στο ίδιο σημείο και βλέπει τον παππούλη. Παππούλη, του φωνάζει, γεια σου παιδί μου, τι κάνεις, πώς θα πας, έχω να σε δω πάρα πολύ καιρό. Ναι παππούλη, έχουν αλλάξει τα πάντα στη ζωή μου, πες μου, λέει ο παππούλης. Λοιπόν, λέει, η δουλειά μου πάει πάρα πολύ καλά, ο γιος μου τακτοποιήθηκε για αυτός, βρήκε μια καλή δουλειά, βρήκε μια καλή κοπέλα, η γυναίκα μου είναι πάρα πολύ χαρούμενη, περνάμε πολύ ωραία μαζί και η κόρη μου επιτέλους βρήκε ένα καλό άνθρωπο να παντρευτεί και είναι έγκυος και περιμένουμε και το πρώτο παιδάκι. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένος. Τι συμβουλή έχεις να μου δώσεις, παππούλη? Και του λέει ο παππούλης, να μην βγάλεις ποτέ αυτό το χαρτί που είχαμε πει τις προάλλες να γράψεις, ότι ακόμα και αυτό θα περάσει. Τι θέλει να μας πει εδώ πέρα? Όπως λέει και ο Ηράκλειτος, αυτό το πάρα πολύ γνωστό, τα πάντα ρί, ουσιαστικά είναι μία διαδρομή όπου ό,τι και να συμβεί και αυτό θα περάσει. Επίσης, στις σύγχρονες επιστολές των δασκάλων της Σοφίας, που είναι κάποιες πολύ βαθιές διδασκαλίες, λέει ότι το ανώτερο κομμάτι της ψυχής, ο ανώτερος μας εαυτός, τι θέλει να μας μάθει, πού θέλει να μας βοηθήσει? Να γίνουμε παρατηρητές, δηλαδή να μην χαιρόμαστε πολύ, να μην λυπούμαστε πολύ, να μην πονάμε πολύ, να μην ενθουσιαζόμαστε πολύ, όχι για να μην ζούμε, αλλά γιατί πρώτα πρέπει να τα ζήσουμε αυτά και μετά σιγά σιγά να αρχίσουμε να αποκτούμε μία απόσταση και να γινόμαστε περισσότερο παρατηρητές και να κυλάμε μέσα σε αυτή τη ζωή, όπως και το νερό το οποίο προσαρμόζεται, διότι όλα αυτά είναι εφήμερα. Όλα αυτά ουσιαστικά είναι συναισθήματα, είναι χημικές ενώσεις που ανεβοκατεβαίνουν, έρχονται και φεύγουν και όλα είναι περαστικά. Θα μου πεις, δεν θέλουμε να είμαστε ευτυχισμένοι και καλά? Βέβαια, θέλουμε να πιάσουμε την έννοια της ευδαιμονίας, που είναι κάτι πολύ βαθύτερο και πολύ πιο διαχρονικό. Το θέμα είναι, για να το καταφέρουμε αυτό, θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας αυτή την λειτουργία, ότι περνάμε μέσα από αυτή τη διαδικασία και να μην έχουμε προσκόλληση. Διότι τα αρνητικά γεγονότα έχουν πολύ πιο ισχυρή βαρύτητα. Πολύ πιο ισχυρή βαρύτητα μας μαγνητίζουν, μας εγκλωβίζουν, γίνονται συνειδησιακές φυλακές. Οπότε, όταν είμαστε πάνω σε αυτό το κομμάτι, είτε λέγεται κατάθλιψη, είτε λέγεται πονάω γιατί έχω χωρίσει, είτε λέγεται ότι έχασα τη δουλειά μου και δεν έχω ένα όραμα και δεν ξέρω τι να κάνω.
Όταν μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία, η οποία είναι πολύ φυσιολογική για τους περισσότερους από εμάς, πρέπει να θυμόμαστε ότι το να κολλάμε και να έχουμε αυτή την προσκόλληση σε αυτό το συναίσθημα και σε αυτή τη δυσκολία, ουσιαστικά εκπέμπουμε και εκεί έξω στην ύπαρξη στο σύμπαν ότι ξέρεις κάτι, είμαι εκεί πέρα, οπότε δεν το αφήνω να περάσει όσο χρόνο και αν χρειαστεί το κάθε πράγμα. Παραμένω εκεί, προσκολλούμε και δεν μου επιτρέπω να συνεχίσω το ταξίδι μου και να λειτουργήσει αυτός ο νόμος και αυτή η διδακτική ιστορία που λέει ότι ξέρεις κάτι και αυτό θα περάσει και αυτό θα περάσει αρκεί να το αφήσεις. Τώρα, στα θετικά γεγονότα προφανώς θέλουμε όσο μπορούμε να έχουμε μικρότερη ένταση ώστε να μειώσουμε αυτή την καπύλη που πάει πάνω και κάτω, να μειώσουμε λίγο το εύρος, όχι να είμαστε flat, αλλά να είμαστε λίγο προς τα πάνω και σιγά σιγά με την παρατήρηση να μην χρειάζεται να κάνουμε αυτές τις μεγάλες διακυμάνσεις, να μας είναι δηλαδή πρακτικά λίγο πιο εύκολα τα πράγματα. Αυτό, αν μου πεις, δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη, αλλά αν τα βάλουμε σιγά σιγά μέσα μας και σιγά σιγά εστιάζουμε σε αυτό το κομμάτι, τότε μπορούμε μόνοι μας να κάνουμε εκπαίδευση εαυτού και σιγά σιγά να αρχίσουμε να κινούμαστε προς αυτή την κατεύθυνση. Επίσης, κάτι πάρα πολύ σημαντικό που λέει, αν θυμάμαι καλά, και ο Καζαντζάκης αλλά και άλλοι πολλοί, είναι ότι πρέπει να περάσουμε από την κόλαση, από τα δύσκολα, για να μπορέσουμε να πάμε στον παράδεισο, ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Θα πρέπει δηλαδή να περάσουμε από το γήινο κομμάτι για να μπορέσουμε να φτάσουμε στον ουρανό. Αυτή είναι η όλη διαδικασία και πολλές φορές εικόνες έκτοτων αγγέλων δεν έχουν τόσο να κάνουν με αρνητικές δυνάμεις και το έξω από εδώ, έχουν να κάνουν με το ότι και εμείς ενδεχομένως να είμαστε άγγελοι, να είμαστε φωτεινά όντα και καλές οντότητες και ίσως εξελιγμένες, οι οποίες ουσιαστικά κάνουν αυτό το ταξίδι στο τελευταίο πεδίο της ύπαρξης, στη γη, σε αυτό το διτό πεδίο που είναι οι δύο δυνάμεις, συγγνώμη, το Yin και το Yang, το αρνητικό, το θετικό, για να μπορέσουμε μέσα από αυτό το σμίλευμα των αντίρροπων και των αντίθετων δυνάμεων να αναπτύξουμε πλέον όχι από αγαθότητα, αλλά από γνώση και επιλογή τις αρετές, να γίνουμε καλύτερες ψυχές, καλύτεροι άνθρωποι και σιγά σιγά να επιστρέψουμε στην ενότητα και πάλι και σε μεγαλύτερες δυνάμεις, αλλά πλέον από επιλογή. Να μην πάμε δηλαδή από το δρόμο του μακάρι η πτωχή του το πνεύματι, αλλά να περάσουμε μέσα από όλες αυτές τις δυσκολίες προκειμένου να σμιλευτεί η ψυχή, να πάρουμε τα βιώματα και τις εμπειρίες και σιγά σιγά να επιστρέψουμε σε άλλα επίπεδα ή να κάνουμε το όποιο έργο. Εδώ λοιπόν σε αυτές τις διδασκαλίες που λέγαμε πριν λέει ακριβώς το ίδιο πράγμα, ότι καταρχάς ο εαυτός είναι ολικός, δεν υπάρχει ανώτερος και κατώτερος, αλλά λόγω συστηματοποίησης, για να μπορέσουμε λίγο να καταλάβουμε τα πράγματα διαφορετικά, αξιοποιούμε το εδώ και τώρα, το ενδιάμεσο, αξιοποιούμε τον κατώτερο εαυτό και αξιοποιούμε και την έννοια του ανώτερου εαυτού. Ο ανώτερος εαυτός, ο οποίος υποτίθεται είναι πιο πίσω στη δημιουργία, είναι σε πιο άειλα επίπεδα, πιο κοντά στο φως, πάντα μπορεί να μας βοηθάει και να συνδεόμαστε με αυτόν με διάφορες μεθόδους και σιγά σιγά να παίρνουμε βοήθειες και κατευθύνσεις. Από την άλλη όμως, ο κατώτερος εαυτός, δηλαδή τα πάθη μας, τα λάθη μας, όλα αυτά τα οποία κάνουμε, ουσιαστικά δεν είναι πράγματα τα οποία πρέπει να πετάξουμε και να τα αποβάλουμε. Είναι πράγματα τα οποία θα πρέπει να τα δούμε, να τα αποδεχθούμε, να τα αγαπήσουμε, διότι αυτός ο σε εισαγωγικά κατώτερος εαυτός τροφοδοτεί με τις γήινες εμπειρίες τον ανώτερο εαυτό, ο οποίος επειδή είναι σε άειλα πεδία δεν μπορεί να πάρει αυτές τις εμπειρίες. Αυτή είναι όλη η ιστορία, ότι έχουμε έρθει εδώ για να βιώσουμε όλα αυτά τα πράγματα και να τροφοδοτούμε προς τα πάνω με εμπειρίες και σταδιακά να μαθαίνουμε από αυτό. Έρχεται λοιπόν αυτός ο νόμος του κάρμα που λένε πολλές φορές για να μας δείξει πώς είναι να έρθουμε στη θέση του άλλου, πώς είναι να πληγώνουμε, πώς είναι να λέμε ψέματα, πώς είναι να προδώσουμε κάποιον, πώς είναι να κάνουμε κάτι κακό. Και κάποια στιγμή, σε κάποια άλλη ζωή, έρχεται ο νόμος του κάρμα, όχι σαν τιμωρία, αλλά σαν εκμάθηση. Να μπορέσουμε δηλαδή να περάσουμε από αυτές τις διαδικασίες για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τελικά πώς μπορούμε να ακούμε αυτή τη φωνή της συνείδησής μας που πάντα γνωρίζει τι είναι καλύτερο για μας και για όλους. Επίσης, αυτό που λένε είναι ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε καθαρή ψυχή, καθαρή καρδιά, αγνή πρόθεση και γενικά να σκεφτόμαστε το συλλογικό. Αν λοιπόν προσεύχομαι για κάτι, να προσεύχομαι για παράδειγμα για το ανώτερο καλό όλων. Ή να προσεύχομαι ότι ξέρεις κάτι, χρειάζομαι κάτι, αλλά γιατί αυτό θα βοηθήσει την ανώτερη και την πνευματική μου εξέλιξη, προκειμένου και εγώ να γίνω ένας αγωγός, ένα μέσο, για να μπορέσω και να απολαύσω κάποια πράγματα, όπως είπαμε πριν, και να απολαύσω από αυτό το ταξίδι και να μάθω πράγματα, αλλά και να βοηθήσω και εγώ σε αυτό το κομμάτι της ύπαρξης. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να πάμε μπροστά, γιατί τώρα πλέον
το γνωρίζουμε όλοι, βρισκόμαστε σε μια διχάλα μέχρι το 23, 24, 25 για να δούμε προς τα πού θα πάει όλη η ανθρωπότητα. Και κανένας δεν είναι πολύ μικρός ή πολύ λίγος ή πολύ λίγοι ή πολύ μικροί για να κάνει οποιαδήποτε αλλαγή, διότι κάνουμε ό,τι μπορούμε βάσει της δύναμής μας και της ακτίνας που έχουμε στη διάθεσή μας. Φαντάσου λοιπόν όλοι να μπορούσαμε να είχαμε ένα τέτοιο σκεπτικό και να κάναμε πραγματικά ό,τι καλύτερο μπορούμε. Απλά για να επιστρέψουμε πίσω θα πρέπει οπωσδήποτε να έχουμε τον εαυτό μας σύμμαχο. Δεν μπορούμε δηλαδή να μαστιγώνουμε συνέχεια τον εαυτό μας. Οι ενοχές και όλη αυτή η αρνητικότητα με την οποία χτυπάμε και κατακρίνουμε τον εαυτό μας σίγουρα δεν είναι δική μας. Σίγουρα θα προέρχεται από κάποιο παιδικό τραύμα, από κάποιο κοινωνικό προγραμματισμό, από κάποια πρότυπα, από το κομμάτι του εγώ, από το κομμάτι της προσωπικότητας, η οποία διαχωρίζει, συγκρίνει και λέει αυτός είναι καλύτερος, οι άλλοι είναι πιο όμορφοι και οτιδήποτε. Ο κάθε ένας και η κάθε μία από εμάς είμαστε όλοι μοναδικοί. Έχουμε ένα μοναδικό πακέτο χαρισμάτων, ιδιοτήτων, αρετών που δεν υπάρχει κανένας και καμία πανομοιότυπη. Θα πρέπει σιγά σιγά μέσα από τη θεραπευτική διαδικασία, μέσα από αυτογνωσία, με όποιο τρόπο θέλει ο καθένας και η κάθε μία, να προσπαθήσει να βρει τα δώρα που έχει μέσα. Να αγαπήσει τον εαυτό, να αξιοποιήσει τα διάφορα ταλέντα και σιγά σιγά να αρχίσει να προχωράει. Το μεγάλο κλειδί είναι να μάθουμε να ζούμε στο εδώ και τώρα. Και εδώ θα δώσουμε μια πολύ απλή άσκηση και να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τη φίλη την Νότα, η οποία λέει για αυτό το λεγόμενο 24ωρο. Η συγκεκριμένη φίλη το έκανε στο 48ωρο, εγώ το σκέφτομαι στο 24ωρο. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ξυπνάω σήμερα και εδώ θα χρειαστώ κάποια εργαλεία, θα χρειαστώ ένα ημερολόγιο, το οποίο μπορώ να έχω χρωματικό κώδικα, δηλαδή ανάλογα το συναίσθημα ή το πώς αισθάνομαι, το τι συμβαίνει ή κάποια σοφία που μου έρχεται, κάποια έμπνευση, να χρησιμοποιώ διαφορετικά χρώματα, ένα απλό στυλό που μπορεί να έχει ας πούμε 4 χρώματα, να καταγράφω τη μέρα μου, να βάζω την πρόθεσή μου από την αρχή της μέρας αλλά και το βράδυ και θα χρειαστώ και ένα μικρό τετραδιάκι, τώρα το συγκεκριμένο είναι ένα Kaizen Notebook, όπου θα προσπαθήσω με αυτή την πρακτική να βάζω συνειδητή εστίαση κάθε μέρα, να έχω τουλάχιστον 3 χαρές. Να προσπαθήσω δηλαδή να αντλώ χαρά συνειδητή, όχι ότι κέρδισα το λαχείο κάτι απ' έξω, ότι βάζω πρόθεση, για παράδειγμα, σήμερα, την τάδε ημερομηνία, το πρώτο πράγμα σήμερα είναι να έχω σύμμαχο το νου μου. Δεύτερο πράγμα, να πάρω ικανοποίηση από την εργασία μου. Ή σήμερα να κάνω μια καλή επαφή με ένα φίλο ή με μια φίλη. Σήμερα να ζωγραφίσω, σήμερα να πάω στη φύση. Οτιδήποτε θέλει ο καθένας και η κάθε μία. Συνειδητή εστίαση, ώστε να προσπαθήσω να δημιουργήσω 3 συνειδητές στιγμές, το πιο μικρό πραγματάκι, ακόμα να απολαύσω ένα ωραίο γεύμα που θα φτιάξω για εμένα, μέσα στη μέρα μου. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα το καταφέρω σήμερα και αύριο ή θα το καταφέρω κάθε μέρα. Αυτή όμως είναι η πρόθεση και η προσπάθεια. Αρχίζει λοιπόν ο εγκέφαλος και συντονίζεται, χωρίς να το καταλαβαίνω, αυτό λειτουργεί πάρα πολύ σε βάθος χρόνου και όχι πολύ, δηλαδή μπορεί και στο μήνα να έχω αλλαγές. Αρχίζει και εστιάζει στο ότι προσπαθώ εγώ, είμαι υπεύθυνος ή υπεύθυνη για να δημιουργήσω 3 στιγμές όπου θα αντλήσω χαρά στη ζωή μου. Το πιο μικρό πραγματάκι, διάβασα ένα βιβλίο και μου έδωσε μια έμπνευση. Ή ξέρεις κάτι, πήγα και έκανα τις εξετάσεις αίματος που τόσο πολύ αμελούσα. Έκανα ένα δώρο στον εαυτό μου. Οτιδήποτε, μπορεί να είναι το πιο μικρό. Βοήθησα μια γιαγιά ή ένα κύριο να περάσει από το δρόμο. Χάρισα σε έναν ηλικιωμένο ένα χαμόγελο. Γεια σας, πώς είστε? Ή γεια σας, είστε πολύ όμορφοι σήμερα που σας είδα στο δρόμο. Σε έναν άγνωστο. Έδωσα χαρά σε έναν άνθρωπο. Γιατί οι ηλικιωμένοι άνθρωποι έχουν πάρα πολύ ανάγκη από τέτοια πράγματα, γιατί είναι πολύ μοναχικοί. Συνήθως είναι μοναχικοί άνθρωποι, δεν έχουν έτσι πολύ μεγάλο κύκλο και αυτά είναι πολύ ωραία δώρα που μπορούμε να κάνουμε και αντίστοιχα να πάρουμε και εμείς πίσω μια χαρά από αυτόν τον άνθρωπο. Αυτή λοιπόν είναι η μία άσκηση και η άλλη άσκηση που πάλι θα ευχαριστήσουμε την ίδια μας τη φίλη είναι η εξής. Πώς να σταματάμε τις αρνητικές σκέψεις. Όπως έλεγε και το βιβλίο η Απικία, ότι το μυαλό είναι ένα πεδίο συγκρούσεων. Δεν είμαστε, τα έχουμε πει και στα σεμινάρια αυτά, δεν είμαστε υπεύθυνοι για την αυτόματη σκέψη μας, για την πρώτη σκέψη που μας έρχεται. Ξεκινάει λοιπόν μια σκέψη αρνητική, ένα άγχος για τη δουλειά ή ένα άγχος για οτιδήποτε, για τη ζωή, για το αύριο.
ή μια στεναχώρια για το παρελθόν, μια κρίση του εαυτού για το παρελθόν. Αναπτύσσοντας τον παρατηρητή και έχοντας εδώ τα εργαλεία μας, για παράδειγμα το ημερολόγιο, δεν είμαστε υπεύθυνοι γιατί βγήκε αυτόματα αυτή η σκέψη. Μπορεί να μην κάνει και δική μας, μπορεί να είναι μια ενδοβολή. Δεν πειράζει, βγήκε αυτή η σκέψη. Την ακούμε, τη βλέπουμε και πριν αρχίσει να γίνεται περικοκλάδα, γιατί όλες αυτές οι σκέψεις είναι ζυζάνια όπου άμα τα αφήσουμε πάει το χωράφι, γέμισε. Το παρατηρούμε και λέμε: ξέρεις κάτι, δεν με εξυπηρετείς, stop. Τη σταματάς, επιτόπου τη σταματάς. Εάν το κάνεις αυτό συνέχεια, όσο μπορείς δηλαδή συνέχεια, μπορεί να σου πάρει και ένα χρόνο, μπορεί να σου πάρει και λίγους μήνες, θα μείνεις έκπληκτος και έκπληκτη, διότι πραγματικά κάποια στιγμή το μυαλό θα σταματήσει να παράγει αρνητικές σκέψεις. Ήταν ένα πολύ ωραίο ντοκιμαντέρ, νομίζω στο Netflix, το Canyon Intervention, που ήταν εκπαίδευση σκύλων και λέγε ακριβώς αυτό το πράγμα. Έτσι είναι και ο εγκέφαλός μας. Είναι ένα πολύ δυνατός και καλός υπηρέτης και ένα πάρα πολύ κακό αφεντικό. Τα σκυλιά λοιπόν εκεί πέρα που υπήρχαν, είχε και μικρά ήρεμα σκυλάκια αλλά και δυνατά σκυλιά, Ντόπερμαν, Ροτβάιλερ κλπ. Και έλεγε ο εκπαιδευτής: δεν φταίει το σκυλί άμα πάει και φάει κανένα παιδάκι ή δαγκώσει κανέναν. Φταίει ο εκπαιδευτής, φταίει ο άνθρωπος που το έχει, όπου δεν το έχει εκπαιδεύσει. Διότι αυτά τα σκυλιά, ειδικά τα μεγάλα, θέλουν έναν αρχηγό. Συνήθως μπορεί να είναι σε αγέλες, δεν είναι μοναχικά, και θέλουν έναν αρχηγό, κάποιον αρχηγό της αγέλης. Ή θέλουν γενικά το αφεντικό. Έτσι λοιπόν, όταν μάθεις αυτό το σκυλί να το εκπαιδεύεις, τότε το σκυλί είναι μια χαρά. Πρέπει να μάθεις να το εκπαιδεύεις και να μάθεις να το εκτονώνεις, γιατί είναι ένα τέτοιο σκυλί και θέλει την εκπαίδευσή του και την εκτόνωσή του, να βγάλει αυτή την ενέργεια που έχει από μέσα. Το ίδιο ακριβώς είναι και το μυαλό. Το μυαλό με τον ίδιο ακριβώς τρόπο εκπαιδεύεται. Πρέπει να μάθεις να του λες stop, πρέπει να του δίνεις αυτό το μπισκοτάκι του κάτι καλό όταν συνεργάζεται, αλλά και ταυτόχρονα να του δίνεις το περιθώριο να εκτονωθεί με διάφορες δραστηριότητες, σκέψεις κλπ. Γιατί αν το μυαλό κάθεται και είναι σε απραγία, δεν διαβάζει βιβλίο, δεν δουλεύει, δεν κάνει μια δραστηριότητα, δεν ασκείται, να φέρω δηλαδή τη συνείδησή μου στο σώμα, τότε το μυαλό δεν μπορεί να κάθεται σε αδράνεια, θα αρχίσει να παράγει πράγματα. Μέχρι να μπούμε σε άλλες διαδικασίες βέβαια για διαλογισμού κενού κλπ. Έχουμε αρκετό δρόμο. Μιλάμε τώρα για τα πρώτα στάδια και τα απλά. Οπότε αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά εργαλεία, πάρα πολύ σημαντικές πρακτικές που πραγματικά θα εκπλήξουν τον καθένα και την καθεμία από εμάς, εάν τα κάνουμε με συνέπεια και ευλάβεια, ακόμα και αν τα κάνουμε με το ζόρι. Και όπως λέει και στο Kaizen, αλλά και λέγαμε και στο σεμινάριο της αναβλητικότητας, το μόνο που πρέπει να κάνεις, να μην σου φαίνονται βουνά, να πάρεις το ημερολόγιο και απλά να γράψεις μία πρόταση. Να ξεκινήσεις μόνο αυτό. Ημερομηνία, γεια σου ημερολόγιο ή γεια σου εαυτέ μου. Σήμερα αισθάνομαι χάλια ή σήμερα αισθάνομαι καλά ή σήμερα θα βάλω την πρόθεση να έχω μία καλή μέρα. Όταν ξεκινήσεις να γράφεις, θα δεις ότι θα πάρεις φόρα και θα αρχίσουν να βγαίνουν πάρα πολλά πράγματα και θα γίνει και μία από τις αγαπημένες σου συνήθειες. Γιατί γράφοντας, ουσιαστικά αποταυτίζεσαι από το μυαλό, από τις σκέψεις, παίρνεις μία απόσταση και αρχίζεις και βλέπεις τα πράγματα διαφορετικά. Και επίσης αυτό που είπαμε, πάρα πολύ σημαντικό, είναι να το παλέψεις χωρίς να έχεις το γιατί. Ακόμα και αν όλα φαίνονται μάταια, ακόμα και αν δεν έχεις κανένα όνειρο, κανένα όραμα, αρκεί πραγματικά να μπεις σε αυτή τη διαδικασία. Βάλε στην άκρη το γιατί, βάλε στην άκρη το όραμα, βάλ τα όλα στην άκρη και σκέψου αυτή τη διαδικασία. Σκέψου ότι ούτε εσύ δεν σου ανήκεις, ανήκουμε στη φύση, στο Θεό, όπου πιστεύει ο καθένας. Είναι δανεική ακόμα και αυτή η στολή και το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να την πάρουμε και να την κινούμε. Να προχωράμε, να παίρνουμε εμπειρίες, να παίρνουμε βιώματα, να βοηθάμε όπου μπορούμε, να εξασκούμε το σώμα μας, το είναι μας, την ψυχή μας, το μυαλό μας, τη σκέψη μας. Να περπατάμε. Οπότε, ακόμα και αν δεν ξέρουμε το γιατί, ας πάρουμε αυτό σαν πρόγραμμα και ας αρχίσουμε απλά να κινούμαστε, να κάνουμε αυτές τις ασκήσεις, αυτές τις πρακτικές, να μάθουμε να σταματάμε τις αρνητικές σκέψεις και να πηγαίνουμε μέρα με τη μέρα. Όπως λένε, στο παρελθόν υπάρχει η στεναχώρια, η λύπη, οι αναμνήσεις. Στο αύριο υπάρχουν μόνο φαντασία, άγχος, φόβοι και ίσως και κάποιοι ενθουσιασμοί. Όλη η ζωή όμως είναι στο εδώ και τώρα. Ας βάλουμε λοιπόν αυτή την αντίστροφη μέτρηση σαν σκέψη ότι ξέρεις κάτι, ξεκινάω τη μέρα μου με μία πρόθεση ότι ξέρεις κάτι. Είναι flat η ζωή μου, αλλά δεν πειράζει, εγώ θα την περπατήσω όπως καλύτερα μπορώ. Με αυτές εδώ τις προθέσεις. Θα προσπαθήσω να κυνηγήσω 3 χαρές συνειδητής εστίασης κάθε μέρα. Θα με φροντίσω όσο μπορώ και όσο έχω όρεξη
και το βράδυ θα κοιμηθώ με μια ευγνωμοσύνη, λέγοντας ότι ξέρεις κάτι, έβγαλα μία μέρα. Έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα αυτές τις 24 ώρες και τώρα θα κοιμηθώ καλά και θα βάλω μία πρόθεση αύριο να καταφέρω πάλι άλλη μία μέρα και θα πηγαίνουμε 24ωρο, 24ωρο, 24ωρο. Εάν μάθουμε λοιπόν να ζούμε χωρίς προσδοκίες, αυτό σιγά σιγά θα αρχίσει να ξετυλίγεται και στις ανθρώπινες σχέσεις μας. Όταν μάθουμε δηλαδή να μην έχουμε προσδοκίες από τη ζωή, να μην φοβόμαστε, να μην έχουμε άγχος, να μην πρέπει σόν και καλά να έχουμε μία αποστολή και ένα όραμα. Δηλαδή, εδώ είναι και λίγο παράδοξο. Έτσι, σε άλλα βίντεο λέμε ότι πρέπει να αναζητήσουμε το όραμα, πρέπει να αναζητήσουμε την αποστολή μας. Όταν αυτά δεν δουλεύουν και δεν είμαστε σε καλή φάση, τότε πάμε σε αυτές τις πρακτικές και σε αυτόν τον τρόπο σκέψης που μιλάμε σήμερα σε αυτό το βίντεο. Τα ξεχνάμε όλα και μαθαίνουμε τη βάση. Μαθαίνουμε να ζούμε στο εδώ και τώρα. Μέρα με τη μέρα, στιγμή με στιγμή, με καλή πρόθεση. Εάν σε βοήθησε λοιπόν αυτό το βίντεο και σου έδωσε υλικό να σκεφτείς, θα χαρώ πολύ να μου το γράψεις στα σχόλια και να ξεκινήσεις αυτές τις πρακτικές, ώστε να δούμε πραγματικά εάν όντως δουλεύουν και σε σένα, αλλά και αν μπορείς πραγματικά να βοηθηθείς για να πάρουμε θετική ενέργεια όλοι μαζί και να προχωρήσουμε. Και επίσης, αν έχεις και εσύ κάποια καλή πρακτική που σε έχει βοηθήσει, πώς να προχωρήσεις όταν είσαι μπερδεμένος, χαμένος, χαμένη ή περνάς μια δύσκολη φάση στη ζωή σου, τότε και αυτό θα βοηθήσει όλη την ομάδα να μας το γράψει κάτω στα σχόλια. Εγώ εννοείται θα σε δω στο επόμενο βίντεο, όμως όπως πάντα μέχρι τότε να είσαι καλά. Προχωράμε.